φίλε. Τίποτα, δεν κάνει τίποτα. Είσαι πολύ μαλάκας πάντως. Σκοτώ, καλαμάρι δεν κάνει ακόμα εκεί. Πάτε του, εδώ πίσω. Καλαμάρι. Καλαμάρι. Έκανα cover Ελίσσιε. Ρε μαλάκα μου χάλα το τραγούδι. Έλα, πες έτσι τώρα και αυτά. Λοιπόν, έλα, Βασίλη, θέλω να σου φέρεις τι λέγε. Το φτερό είναι τη γάτα μου. Ναι, την κάτα σου, γιατί. Λοιπόν, άντε, λέγε. Ρε μαλάκα δεν ήταν, ως καφέ ήταν. Τι είπες? Άντε φύγε από εδώ Ελίσσιε, πάρ' τα κόλλο-χαρτά σου. Μα τα γράψει γράμμα, δεν είμαστε είναι μαλάκα, γιατί δεν γράψει γράμμα, Δεν θέλω να γράψω γράμμα Ελίσσιε, μπορώ να το στείλω και μόνος μου. Α, δεν έχω χαρτί όμως. Βλάκα! Ελίσσιε, μαλάκα! Γιατί είναι φλόρες και μάγκες, δεν κατάλαβα. Και εμείς είμαστε μαλάκες, ζήλαμε. Δεν κατάλαβα αυτό τι Άντε ρε στούπικο Ελίσσιε. Βλάμενε. Άντε από εκεί. Αυτό με προσέβαλε. Τον προσέβαλε αυτό. Καλαμάρις. Κάτε ρε Ελίσσι, όλοι σας αφήστε να κοιμηθώ. Λάγε, σας πέταξε το κλαίνο κάτω. Πες το καλαμάρι και πέταξε το πάνω, το βάλω στον κόλλο. Θα τους παίξω λίγο φλαγιέρα. Για να φύγουν από εδώ πέρα. Αχ, κάτσε να οριστείτε τώρα πάλι την πετρούλα. Αχ, θα την παίξω. Αχ, άμα δεν μπορώ να την παίξω. Αχ, ακόμα δεν μου έχει καπνώσει. Ωι, Βασίλης, έρχεται ξανά. Γεια, κοιτάτε με, μαλάκας. Είναι μαλάκα, ξανά. Και η νύχτα πέρασε. Επόμενο πρωί. Ωι, Βασίλης, έρχεται ξανά. Άμα τα φέρνω μόνα, Βασίλης. Μαλάκες, δεν ήρθε η Βασίλης. Κοιτάτε, μου φύγει το σωρολόι στο χέρι. Κοιτάτε. Μαλάκας, έρχεται ο Βασίλης, παιδιά, έρχεται. Όπου κάνει. Άντε γάμισου ρε Ελίσσι. Δεν έρχεται. Λάκα. Πού είναι ο Βασίλης Καραγκιόζη, πού τους. Εγώ δεν βλέπω που φαίνεται ένα Βασίλη. Πάμε να φύγουμε τώρα, άντε. Ελάτε πίσω, ελάτε πίσω. Ελάτε πίσω σας λέω, καλά δεν πειράζει σας. Πάρε κάτω, είναι μαλάκες. Τι είναι. Τι είναι, Μπομπ. Εγώ λέω να πάμε σπίτια μας. Στο καλαμάρι. Το σπίτι μου έχει μουσια. Ο Βασίλης έρχεται ξανά. Ο Βασίλης έρχεται ξανά. Έλα βγάλει μια φωτογραφία από φίλε μου. Για να δούμε. Λίγο πιο αριστερά. Κάτσε λακακί, μπορώ να σε γαμίσω. Λίγο πιο αριστερά. Τι τέλεια ρε μαλάκα, δεν είπες τυρί. Είπες cheese. Άντε ρε Ελίσσιε, Βασίλης έρχεται ξανά. Είμαι γατράκι. Ο Βασίλης έρχεται ξανά. Και να μου σκορεύω, πιες το κόλλο μου, χούπτος έτονα. Και ωραίος κόλλο που έχω. Μαλάκα, δεν έχω όρεξη. Από την άλλη θα με γαμίσει. Πού σε κοιτά πως είμαι. Πάει και το δώσου μαλάκα. Δώρο για μένα, από τον Βασίλη είναι, δεν υπάρχει να πω σαν αυτό. Αυτό είναι για τον κόλλο σου μαλάκα. Τα πλαστικά. Για σένα. Λοιπόν, πάρτε και μέσα στο Για μένα δεν το πιστεύω. Και τόσο καλός. Αφιλοχίσια πίσω που κοιτάτε. Μαλάκας. Τι να μου έφερε άραγε, καμιά μαλακία θα είναι. Πιστεύω, ναι, σίγουρα. Κάτι από ξύλο, καμιά πλαστικιά θα είναι. Δεν θα είναι περούκα που μου θέλω. Ή καμιά μύτη που του έλεγα ότι θα είναι μεγάλη. Ω, πανταζε, ω, για να δω. Ω, μαλάκα, μια ξύλινη φλογέρα. Αντίκα. Φρέσκο ξύλο. Για να τι κάνει, μπορώ να παίξω. Λέει καλαμάρις. Και λέει πάντα το κουμπί. Είμαστε μαλάκες, είμαστε μαλάκες, είμαστε μαλάκες. Ω, τι ωραίο. Ω, μ' αρέσετε όλοι. Αχ, τι γαμάτο. Πρέπει να το δώσω από σουγάκι. Πρέπει να δώσω ένα τόσο από σουγαράκι οπωσδήποτε. Τι να το πάρω. Ένα γαϊδουρί. Δεν ξέρω. Θα πάω μια γελάδα. Τι να του δώσω. Και μια παπούτσια.
Και στο λιγκάρι. Τι θα το πέσω. Τα ξυλώσω όλα. Πήγα από το σπίτι μου. Είμαι μαλάκας. Πω, με πάω στην άντρε, βρέχει μόνο από μόνο. Ωχ, τι μαλάκας, βρέχει πάνω του. Αν μπορούσα να του κάνω λαμπατουέρα αυτά τα φωτάκια. Πήγε το μπούτσο. Κάτσε βγάλει και το καραπάρι. Αυτά. Σαν σου ηλίθιε. Ωπα, πίσε. Πίσε εκεί. Είμαι ο Άι Βασίλης και θα σας γραμμίσω. Να τώρα μαλάκα. Πού είσαι. Είσαι ξός άντρας, ρε. Γεια σας, είμαι ο γαμιάς στη γειτονιά σας. Τα παιδιά σας. Εσύ εκεί κάτω. Ποιος είναι. Ναι, εγώ είμαι ο Άι Βασίλης, δεν με φαίνεται, είμαι πολύ χοντρός. Βρες και τη μύτη μου, πήγε στο καλαμάκι σου. Είσαι, κόλλησε το διαλόγο να πες ποιος είσαι. Το έχω, περίμενε. Ο Άι Βασίλης, αυτό δεν είμαι. Είσαι, κάτσε το έχω, περίμενε. Είσαι ο Άι Βασίλης. Μάλλον τον γάμισα πολύ. Δεν μου γράψει την κούτα σου. Μην μιλάς, δεν χρειάζεται. Άι Βασίλη, δεν με γαμίζεις. Πού είναι η κοιλιά σου μαλάκα, γιατί ξαφουσκώσες. Έκανα πολύ δίαιτα τώρα τελευταία. Και έφαγα μόνο ένα γαϊδούρι. Έχεσα εγώ τίποτα. Θα τα κάνεις δουλειά ρε μαλάκα, το τσιρτάκι είναι σπορτσαμάκι. Είναι ωραία, τι να κάνουμε, εντάξει, θα εξαφανιστώ λίγο. Εντάξει ρε μαλάκα, και αυτή μπήκε ο Βασίλης που δεν έχει τόσο μεγάλη πίνη. Και τα πούτσα ρε, κοίτατε εδώ. Όπως θα την πίσω του καραβάκι. Έκανα πλαστική γιατί ήταν πολύ μικρή. Σε κομπάω, είσαι μαλάκας. Πώς θα με γαμίσεις, έλα, θέλω πούτσα. Γαμίσε με καραβάκι. Όχι, Βασίλη, λάθος. Όχι μπροστά στο γκάρι, δεν μπορώ. Πάμε σπίτι μου, καλύτερα, εδώ πίσω είναι. Έλα φιλαράκι. Θέλω πούτσα. Καλά Χριστούγεννα, μαλάκα. Γεια σου και σένα. Ευχαριστώ μας ήρθες. Φιου, πάει και αυτό. Κάτσα βάλω αυτά τα κολομούσια. Γεια σου Άγιε! Γεια σου μικρό κοριτάκι. Θες να πάρεις μια πίπα? Μαλάκα, αυτό που το αρέσει εδώ πέρα θα το γαμίσεις. Κοίτα, δεν το ξέρω να το ξεσκολιάζει. Τι να του κάνω, να σας πάρω και ένα τρίο. Πού είναι τα πράγματά μου, τι θα κάνω τώρα, πρέπει να τους δώσω δώρα. Μαλακίες, τι είναι αυτό το κολλοχάρτο. Η αποφύγηση μου. Τι να τους δώσω, άραγε. Το βρήκα. Πάει, αυτό το έχω στο κόλλο σου. Τι ωραίο σκυλάκι. Κύριο, κάτα είναι ρε βλάκα. Θέλουμε κι εμείς δωράκι, Θα πρέπει να δώσω όλο το σπίτι. Ναι, φίλε μου, πρέπει να δώσω όλο το σπίτι σου. Ναι, καλακιζάκι. Μην ξαναπείς καναγκιώσει ρε ηλίθιε. Λοιπόν, τι να σου δώσω τώρα. Πρέπει να δώσω όλα τα πράγματα. Πού είναι οι καπότες. Το βρήκα, να τις καπότες. Να, πάρε το μπουρέ σου. Ηλίθια. Ωραία. Μ' αρέσει. Τρέχω. Πάρε το πάρε. Δόντια, ωραία. Πάρε και εσύ. Ένα πουρί σόπας. Ωραίο καραβάλι, ευχαριστώ. Τι πάμε, Πάτρικ. Τρέχω. Ευχαριστούμε, Άγγε, ευχαριστούμε. Ευχαριστώ, Άγγε. Αντίο, παιδιά. Φορές αυτή τη δουλειά. Είμαι πτώμα. Κάτω σου γκαρίσω εδώ μέσα. Πως κατάει ρε. Μαλάκα, πού πήγε το PC. Πώς θα το εξκολευτεί τώρα. Κάτσε. Καλαμάρι, ήρθε Βασίλης, έχασες, μόνο εσένα με γάμισες. Γάμισες όλους με ξεκόλιασε, μιλάμε, εδώ μου κάνει το κολονάκι, να δω, μιλάμε, είμαι για το πούτσο, και θα δω, πέρα και την τούκη, κοιτάω πια τη μύτη μου το χωδέ. Καλαμάρι, Μπιμπι. είναι για το πούτσο, πρέπει να το δεις, Καλαμάρι. Πρέπει να δεις τη γάμιση μου, ήρθε εδώ, ποιο το πήρε ακόμα. Μακάνα μου, του πέρα και εγώ μια πίπα. Τι είναι αυτό. Καλαμάρι, ήσουν ένα πολύ καλό παιδί φέτος. Σάντα Κλάους. Ιστερόγραφο. Δεν βρήκα πάρα πολύ. Κατούρα και λίγο.